Δεν μπορώ να σου λέω, σκαρβαλώνω. Έλα, τραβάω. Ναι, ναι. Ναι, ρε φιλέ. Έλα, παίζει. Δώσε πόνο. Πάμε, παίζει. Δεν σε πέτυχα καλά. Δεν προλαβα να γυρίσω. Μην με κοιτάς εμένα, κοίτα την οθόνη. Πάμε. Το έβγαλα, μαλακές. Έλα ρε, τελείωνε. Δεν ξέρω τι είναι. Ένα τι είναι μεταξύ σάλτου και ξεσάλτου. Αυτό ήθελε. Να. Πριν το βγάλω καλύτερα. Χαίρετε ρε μαλάκα, κοίτα. Έλα, άντε τελευταίο, Άντε, σαν σκύλος ρε φίλε. Με πάτημα. Κάντο λίγο σωστά όμως. Με πάτημα γερό. Έλα, αυτό είναι για Facebook.